13 χρόνια συμπληρώνονται στις 14 Αυγούστου από την πτώση του αεροπλάνου της εταιρείας Ήγιος στο γραμματικό Αττικής. Το Boeing 737 αναχώρησε στις 9 και 10 το πρωί από το αεροδρόμιο Λάρνακας για την Πράγα με ενδιάμεσο σταθμό στην Αθήνα. Δεν έμελε όμως να φτάσει ποτέ στον προορισμό του. Στις 12 και 4 πρώτα λεπτά το αεροσκάφος συνετρίβει στο γραμματικό. Οι 115 επιβάτες και το εξαμελές πλήρωμα έχασαν με τραγικό τρόπο τη ζωή τους. Ο Δήμος Παραλιμνίου θρύνησε τα περισσότερα θύματα. 12 κάτοικοι Παραλιμνίου και 4 άτομα με καταγωγή από το Παραλίμνη κάτοικοι Λεμεσού συγκαταλέγονταν στη λίστα των θυμάτων. Δύο οικογένειες ξεκληρίστηκαν, ενώ ο δίχρονος τότε Βασίλης, που έμεινε πίσω με τους παππούδες του, μεγάλωσε χωρίς τους γονείς και τα αδέλφια του. Το μνημόσυνό του στελέστηκε από το Μητροπολιτικό Ναό Αγίου Γεωργίου, προϊσταμένου του Μητροπολίτη Κωνσταντίας και αμοχός του Βασίλειου, ενώ την κυβέρνηση εκπροσώπησε ο αναπληρωτής διευθυντής του Υφυπουργείου Ναυτιλίας Κώστας Ιακώβου. Η συντριβή του αεροσκάφους της Ήλιος, που θεωρείται η χειρότερη αεροπορική τραγωδία σε ελληνικό έδαφος, θα θυμίζει ότι η υπευθυνότητα, η μεθοδικότητα, η αφοσίωση και ο επαγγελματισμός αποτελούν επιτακτική ανάγκη και βασική προϋπόθεση για την ομαλή λειτουργία του κράτους, την ασφάλεια των πολιτών, αλλά και την αποτροπή τέτοιων συμφορών. Επιμνημόσυνο λόγο εκφώνησαν και οι συγγενείς των θυμάτων. Κάθε χρόνος, κάθε Αύγουστος, φέρνει μαζί του μια μελαγχολία και ένα παράπονο. Φέρνει μαζί του εικόνες που από ό,τι φαίνεται δεν θα σβήσουν ποτέ από την μνήμη μας. Μην πιείτε νερό και μας ξεχάσετε. Να συνεχίσετε να έρχεστε συχνά πυκνά στα όνειρά μας. Η παρουσία σας είναι βάρσαμο στον πόνο μας. Ακολούθησε τρισάγιο και κατάθεση στεφάνων στους τάφους των θυμάτων στο κημητήριο Παραλιμνίου. Κάποιοι άνθρωποι χάθηκαν άδικα. Ας χρησιμοποιείτε το παράδειγμα αυτής της τραγωδίας για να αποφύγουμε στο μέλλον οποιαδήποτε λάθη, οποιασδήποτε ενέργειες που πιθανόν να μας κοστίσουν ανθρώπινες ζωές. Για τους συγγενείς και ιδιαίτερα τις γιαγιάδες και τους παππούδες που αναγκάστηκαν να θάψουν παιδιά και εγγόνια, ο πόνος παραμένει ανίποτος. Πώς επεράσαν τα 13 χρόνια. Έρχεται κανένα να ρωτήσει πώς επεράσαν σήμερα, αύριο, εχθές. Ανυπόφορτος πόνος. Οι συγγενείς των θυμάτων θα ταξιδέψουν και φέτος στην Ελλάδα για να τελέσουν μνημόσυνο μαζί με συγγενείς των Ελλαδιτών θυμάτων στο σημείο συντριβής του αεροσκάφους της Ήγιος στο γραμματικό, ανήμερα της Μαύρης Επετείου της Τραγωδίας, στις 14 Αυγούστου.